γήπεδο, τις απλωμένες άμυνες στο παρκέ και τα κλεψίματα. Η μπάλα στα χέρια του Τσού, τον μαρκάρει ο Παπαλουκάς. Η βοήθεια, Κλέβιος και σαναθάρισαν στην εξέδρα. Το ίδιο και τα μέλη του επιτελείου και οι παίκτες του κάτω. Κλέβουμε την μπάλα. Ξανά, Σπανούλης 3-1. Ο Σκορτσανίτης και έσπρωξε και έβγαλε τον Γιάο έξω από τη ρακέτα και σκόραρε και λειτουργήσε πολύ καλά μαζί του το pick and roll στην τελευταία φάση. Δηλαδή η συνεργασία κοντού ψηλού στον τρόπο με τον οποίο εξελίχθηκε. Η παγίδα ξανά. Οι Κινέζοι ωστόσο θα σώσουν την μπάλα, θα δοκιμάσουν με το ψημού. Σιγά σιγά αρχίζει να επιβάλλεται ο νόμος της χειρότερου. 32-30. Η μπάλα στα χέρια του Ζίζι Γουάνγκ. Μαρκάρει ο Τικούδης. Ο Σουν. Φωνάζουν από τον πάγκο Λευτέρης Κακιούς να γίνει παγίδα, να πάει δεύτερος παίκτης πάνω, να μην είναι και επιλογή. Γίνεται τώρα για την ελληνική ομάδα. Φωνές του Γιαννάκη για την αμυντική αντίδραση. Ο Τσεν θα περάσει. Παπαλουκάς πηγαίνει πάνω στον Τσου. Ο Τσαρτσαρής στο Γιάο. Τσεν, η τάπα από το Διαμαντή. 20 δευτερόλεπτα για το τέλος. Ακόμη 20 δευτερόλεπτα με την ελληνική ομάδα πια, την ελληνική άμυνα να έχει μετατραπεί σε αυτό που συνήθως είναι. Ναρκοπαίδιο. Τσεν. Απέναντι στο Διαμαντίδη τα έχει βρει σκούρα πιτσιρικάς. 17 χρονών με τι εμπειρίες, τι παραστάσεις. Τον έχουν βάλει απέναντι στον καλύτερο, σε έναν από τους καλύτερους αμυντικούς του κόσμου. Να το πάλι. Η παγίδα. Καταπληκτική παγίδα.